Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να αποτύχει μια δίαιτα και ένας από τους πιο συχνούς είναι η λάθος επιλογή δίαιτας, διατροφής ή ειδικού που μπορεί να μας βοηθήσει. Ένας από τους κύριους λόγους που κάποιος επιλέγει λάθος διατροφή, δίαιτα ή ειδικό διατροφής είναι μια νοητική πλάνη που ονομάζεται το φαινόμενο του καλού δελφινιού. Θα σας πω την ιστορία για να καταλάβετε. Φανταστείτε ότι ζείτε σε ένα νησί στο οποίο όλοι οι κάτοικοι ζουν κυρίως από το ψάρεμα. Κάθε μέρα οι ψαράδες φορτώνουν τα καράβια τους με αλλιευτικά σκεύη και φεύγουν προς τη θάλασσα αναζητώντας ψάρια για να θρέψουν τις οικογένειές τους. Συχνά πυκνά κάποιοι από αυτούς δεν επιστρέφουν ποτέ. Χάνονται στη θάλασσα. Τα ναυάγια είναι συχνά. Μέχρι που ακούγεται μια ιστορία για έναν που ναυάγησε το καΐκι του και ενώ όλοι οι σύντροφοι του χάθηκαν, αυτός σώθηκε γιατί τον οδήγησε στη στεριά ένα καλό δελφίνι. Η ιστορία σας ενθουσιάζει και τη σκέφτεστε για μήνες. Όμως σε αυτούς τους μήνες και άλλοι ψαράδες από το νησί χάνονται στη θάλασσα. Τα χρόνια περνούν και 6-7 χρόνια μετά ακούτε άλλη μια ιστορία για έναν ψαρά που το καΐκι του ναυάγησε, όλοι οι σύντροφοί του χάθηκαν στη θάλασσα, αλλά αυτός σώθηκε από ένα καλό δελφίνι. Αρχίζετε σιγά σιγά να πιστεύετε ότι τα δελφίνια πρέπει να είναι καλά και να φροντίζουν τους ναυαγούς. Μετά από μερικά χρόνια η ιστορία επαναλαμβάνεται και ενώ πολλοί έχουν χαθεί στη θάλασσα, άλλος ένας ναυαγός ψαράς σώζεται από ένα καλό δελφίνι. Μέσα σε 15-20 χρόνια έχετε ακούσει την ιστορία ήδη 3 φορές, οπότε πλέον στο μυαλό σας είναι ξεκάθαρο. Τα δελφίνια είναι καλά, αγαπούν τους ανθρώπους και όποτε μπορούν τους σώζουν. Έχετε ακούσει για τουλάχιστον 3 άτομα που έχουν σωθεί από δελφίνια και έχετε την εντύπωση ότι αυτό είναι αρκετό για να σας πείσει ότι τα δελφίνια είναι καλά. Ποιος όμως μπορεί να μας εξασφαλίσει ότι οι υπόλοιποι δεκάδες ψαράδες που χάθηκαν στη θάλασσα δεν ξεγελάστηκαν από κακά δελφίνια που τους οδήγησαν στο χαμό τους μόνο και μόνο για να διασκεδάσουν και δεν μάθαμε εμείς ποτέ την ιστορία τους. Αφού αυτοί οι ναυαγοί έπεσαν στην πλεκτάνη των κακών δελφινιών και αντί να βρεθούν στη στεριά βρέθηκαν στο βυθό της θάλασσας. Πώς μπορούμε εμείς να ξέρουμε την ιστορία τους? Μπορεί πράγματι να υπάρχει ένα καλό δελφίνι που σώζει έναν στους 20 ναυαγούς ψαράδες, αλλά όλα τα υπόλοιπα δελφίνια να είναι κακά και να φροντίζουν να οδηγούν στο χαμό τους υπόλοιπους 19. Αν δεν ξέρεις με ακρίβεια τι έγινε, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος ότι τα δελφίνια είναι καλά. Μπορεί να είναι κάποια καλά, αλλά τα περισσότερα να μην είναι. Το ίδιο συμβαίνει και σε πολλούς ανθρώπους που προσπαθούν να επιλέξουν μια διατροφή, μια δίαιτα ή κάποιον ειδικό για να τους βοηθήσει στην απώλεια βάρους. Βλέπουν κάποιον γνωστό να έχει χάσει βάρος και τον ρωτούν πώς κατάφερε. Αυτός με χαρά θα μοιραστεί μαζί τους την επιτυχημένη ιστορία του. Στη συνέχεια θα ρωτήσει κάποιον άλλον που επίσης είδε ότι είχε καλά αποτελέσματα και σιγά σιγά θα δημιουργήσει μια εικόνα για μια δίαιτα ή έναν ειδικό που βοηθάει. Η εικόνα αυτή όμως είναι βασισμένη μόνο στα άτομα που πήγαν καλά. Καθώς τα άτομα που δεν τα κατάφεραν να χάσουν βάρος ακολουθώντας την ίδια δίαιτα ή τον ίδιο ειδικό, δεν θα μοιραστούν μαζί με αυτό το άτομο την ιστορία αποτυχίας τους. Έτσι λοιπόν η εικόνα για το ποια δίαιτα, διατροφή ή ειδικός μπορεί να μας βοηθήσει στηρίζεται μόνο στα λίγα άτομα που τα έχουν καταφέρει. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται μια αρκετά στρεβλή εικόνα για το ποιες δίαιτες και ποιες διατροφές και ποιοι ειδικοί μπορούν να μας βοηθήσουν, ενώ χάνουμε την ευκαιρία να μαθαίνουμε τις πιο πολύτιμες πληροφορίες. Τι πήγε στραβά σε αυτούς που δεν τα κατάφεραν? Πριν αποφασίσετε να ακολουθήσετε μια διατροφή ή έναν ειδικό, φροντίστε να έχετε ρωτήσει και αυτούς που δεν τα κατάφεραν. Αυτό θα σας δώσει μια πλήρη εικόνα της κατάστασης. Ευχαριστώ πολύ.